Βρισκόμαστε στις Σέρρες και έχουμε μαζί μας τον Γιάννη Περιστερά, πρωταθλητής 2016 στα MiniGP και με πολύ καλές εμφανίσεις στο εξωτερικό. Σε είδαμε σήμερα εδώ στην προπόνηση να κάνεις με το Ρο 3. Για πες μας για το Ρο 3. Θέλω να ευχαριστήσω πρώτον τη Yamaha και προσωπικά τον κύριο Χατζίκο και ελπίζω του χρόνου ή του παραχρόνου να βρίσκομαι σε αυτή την κατηγορία και να παίρνω πολλά πρωταθλήματα. Σου άρεσε το μηχανάκι, πώς είδες μες στην πίστα? Πολύ ωραίο, γρήγορο. Γιάννη, για πες μας για το πρωτάθλημα στο MiniGP, πώς είδες από αγώνα σε αγώνα στους αγώνες? Από αγώνα σε αγώνα φαινόταν να βελτιώνομαι, δευτερόλεπτο, γύρω με γύρω, προπόνηση με προπόνηση ήμουν καλύτερος. Γιάννη, οι πίστες που έτρεξες εδώ στην Ελλάδα με τις πίστες στο εξωτερικό, τι διαφορά έχουν? Οι πίστες στο εξωτερικό είναι τεράστιες σαν εδώ στις Σέρρες, ενώ στην Ελλάδα είναι μικρές. Από άποψη κρατήματος? Σε άποψη κρατήματος, συγκεκριμένες πίστες στην Ελλάδα έχουν κράτημα, ενώ στην Ιταλία έχουν όλες κράτημα, οι περισσότερες. Γιάννη, έξω οι άλλοι συναθλητές σου πώς ήταν μαζί σου? Κάναμε παρέα, είχαμε και καλό κλίμα, παίζαμε, αλλά μες στην πίστα κανείς δεν είναι φίλος. Αλλά όμως είδα και φωτογραφίες, γενικά έξω ήσασταν με όλα τα παιδιά, ποδήλατα, παρέα, παιχνίδι. Ναι, φυσικά. Εκεί με τι γλώσσα συνεννοούσασταν? Μογγολικά. Δηλαδή με τα νοήματα? Νοήματα, λίγο αγγλικό, ιταλικά, αυτά. Άρα έχεις βάλει στο στόχο σου να μάθεις εκτός από αγγλικά και ιταλικά, Ναι. Και ιταλικά. Αγγλικά και ιταλικά. Μπράβο, γιατί είναι μια χώρα που θα την επισκέφτεσαι συχνά. Θέλω αν μπορείς να μου δώσεις με 2 λόγια τις εντυπώσεις από κάθε αγώνα στην Ιταλία. Ο πρώτος αγώνας δεν τα πήγαμε και τέλεια. Στον δεύτερο αγώνα βελτιώσαμε στη Φραντσιακόρτα. Ήμουνα γενικότερα πάντα ο πρώτος Έλληνας. Στον τρίτο αγώνα δεν τα πήγαμε καλά λόγω εκκίνησης. Στον τέταρτο αγώνα και στον πέμπτο έγινε διπλός. Και εκεί δεν τα πήγαμε και τέλεια. Αλλά μετά στον τελευταίο αγώνα πεισμώσαμε, δουλέψαμε, χάσαμε τις διακοπές από το καλοκαίρι, αλλά έφερε ένα ωραίο αποτέλεσμα και όλα αυτά τα ξεχάσαμε και περάσαμε πολύ καλά. Γιάννη, βλέπω ότι διακρίνω στο βλέμμα σου ένα πείσμα. Θέλεις αυτό το πράγμα να οδηγείς μηχανή στην πίστα και σε αγώνες να είναι αυτό που θα κάνεις όλη τη ζωή? Ναι, αν γίνεται. Θες να γίνεις δηλαδή επαγγελματίας οδηγός? Ναι. Ο μπαμπάς σου τι λέει γι' αυτό? Ο μπαμπάς μου λέει να δουλεύω για να με βοηθήσει και εκείνος να πάμε στο παγκόσμιο. Γιάννη, σου εύχομαι το καλύτερο. Βλέπω στο βλέμμα σου ότι ένα παιδί με μέλλον και με πολύ μυαλό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζω η επόμενη συνέντευξη που θα κάνουμε να είναι για ακόμα καλύτερα πράγματα. Εγώ ευχαριστώ, γεια σας.